Εδώ στην περιοχή του Αληθινού Γεωργιανού του ζητάμε διεύθυνση 2 ώρες και δεν έρχεται. Ο Πιπαδόρος εδώ στην Γλυφάδα. Ποιος πουτάνας γιος δεν έρχεται. Θες να πιούμε φρύμπα, πίνω μόνος μου στα αρχίδια μου. Πίνω το ντουμάνι μου και σε γράφω στα αρχίδια μου. Παπαρώ το ζάνιμο και στα αρχίδια μου. Έχω αλβανό μες στα αρχίδια μου. Δεν καβατζώνω το φαρμακευτικό μες στα αρχίδια μου. Γιατί είναι νόμιμο, ας έρθουν να κλάσουν τα αρχίδια μου. Μου λες ότι έχω κάψει, έχει γίνει καιρό στα αρχίδια μου. Οι δρόσες για τα φράγκα στα κλεβώ όλα στα αρχίδια μου. Κλέβω τη γριά και στα αρχίδια μου. Μετά αγοράζω κόκα και την κρύβω μες στα αρχίδια μου. Χώνω αυτό το βέρς και πιάνω τα αρχίδια μου. Χώνω το βέρς από το κινητό και στα αρχίδια μου. Το στούντιο κάνω πακέτο. Από τη ζώνη βγάζω το εξτέντο. Δεν είμαι καλά μα δεν μπλέκω. Αδερφέ μου δεν πίνω το μπέκο. Χάνω όλα τα λεφτά μου στο τζο και στα αρχίδια μου. Ξέρω ότι μια μέρα θα πουλήσω όλα τα σπίτια μου. Χάνω τα λεφτά μου στις πουτάνες και στα αρχίδια μου. Μάντεψε τι κάνουνε, κλέβουνε τα αργία μου. Τον αληθινό Γεωργιανό γράφω στα αρχίδια μου. Πήγα στην περιοχή του, με έγραψε στα αρχίδια του. Απλά φαντάσου ότι δεν βγήκε από το σπίτι του. Είχε κάτσει μες στο σπίτι του και έτρεμαν τα αρχίδια του. Σε κάθε τραγούδι μιλά για τα πολλά αρχίδια του. Μα στη γύρα δεν είδα πουθενά είναι τα αρχίδια του. Ξέρεις γιατί, φίλε μου είναι αρχιδάκι. Νομίζει πως ανήκει μες στους Ιλουμινάτι. Στα songs του λέει ότι έχει ανοίξει το τρίτο μάτι. Στην τελική ανοίγει της κουζίνα στο μάτι. Ωραία αληθινέ, έχεις το αυτομάτι. Εσύ παθαίνες μπάτρυπ από το συμπιτάκι. Έλα ρε υποσχέσου ρε, στα κόκαλα των μανάδων μας ρε. Μην ξανασχοληθείς μαζί μου ρε. Έλα ρε, εγώ σου είπα ρε. Και εκείνη τη φορά που σε ρουφιάνεψα ρε, κατά λάθος ήτανε ρε. Να ξέρεις.